είναι μια χώρα με μακραιώνει πλούσια αλλά και ενδιαφέρουσα ιστορία, γι' αυτό και μπορεί να εντοπίσει κανείς ούτε λίγες βιβλιογραφικές πηγές που καταπιάστηκαν με την αρχαία είτε με τη σύγχρονη ιστορία του τόπου μας. Παρ' όλα αυτά, δύσκολα μπορούμε να δούμε πώς έμοιαζε παλιά η Κύπρος και η κάτοικη της, αφού αν εξαιρέσουμε κάποια μνημεία που άντεξαν στον χρόνο ή κάποια αρχαιολογικά ευρήματα, δεν υπήρχαν φωτογραφικές τότε για να καταγράψουν το τοπίο, τους ανθρώπους, σημαντικά γεγονότα αλλά και μικρές στιγμές της καθημερινότητας. Τις φωτογραφίες όμως αντικαθιστούσαν οι πίνακες περιηγητών που βρέθηκαν στο μακρινό παρελθόν στο νησί μας και αποτύπωσαν όσα αντίκρισαν. 1500 περίπου πίνακες ταξιδιωτών ζωγράφων που πέρασαν από την Κύπρο το 18ο, το 19ο αλλά και στις αρχές του 20ου αιώνα βρίσκονται σήμερα στο Κέντρο Εικαστικών Τεχνών και Έρευνας Κώστα και Ρίτα Σεβέρη, δίνοντάς μας πληροφορίες για την Κύπρο εκείνης της εποχής. Από πού έρχονταν όλοι αυτοί οι ζωγράφοι, τι τους έφερνε στο νησί μας και τι πληροφορίες μας δίνουν για την Κύπρο, τους ανθρώπους και τα μνημεία της με τους πινακές τους. Όλα αυτά και άλλα πολλά μας εξηγεί σήμερα ιστορικός τέχνης Δ. Ρίτα Σεβέρη. Καλό απόγευμα φίλες και φίλοι. Να καλωσορίσουμε την Δ. Ρίτα Σεβέρη. Σας ευχαριστούμε κύριε Σεβέρη. Καλησπέρα σας. Ιστορικός τέχνης και εκτελεστική διευθύντρια του Ιδρύματος Κώστα και Ρίτα Σεβέρη. Και θα δούμε την Κύπρο όπως δεν την είδαμε ποτέ. Και σήμερα είναι έτσι μια πολύ όμορφη συνάντηση και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για αυτό που θα δείξουμε σε λίγο. Είναι η πρώτη φορά που θα βγει στον αέρα. Η πρώτη φορά που θα δημοσιοποιηθεί αυτό το νέο απόκτημα. Το νέο απόκτημα είναι σίγουρα. Ναι. Και είναι τέλος του χρόνου, κλείνει ακόμη ένας χρόνος, μπαίνει στο παρελθόν. Mm. Οπότε ας θυμίσουμε το παρελθόν με αυτό το καινούργιο απόκτημα του κέντρου. Το οποίο είναι, να ακούσουμε τις δύο λόγια. Το οποίο είναι η προσωπική φωτογραφική συλλογή του Καμίλ Ενλάρ. Ο Καμίλ Ενλάρ ήταν ένας αρχαιολόγος και ιστορικός τέχνης Γάλλος, ο οποίος επικεντρώθηκε στην καταγραφή και την φωτογράφηση. Και τη φωτογράφηση αλλά και τη μελέτη των φραγκικών μνημείων εκτός της Γαλλίας. Δούλεψε βέβαια και μέσα στη Γαλλία, αλλά επικεντρώθηκε περισσότερο στα μνημεία των Λουζινιανών, των Γάλλων, εκτός στη Συρία, στην Αίγυπτο, στην Τουρκία, στην Κύπρο. Και στην Κύπρο ήρθε το 1896 και το 1901 και κατέγραψε, φωτογράφησε όλα τα μνημεία. Και έκαμε και ένας καφές. Λοιπόν, ένας φοβερός και τρομερός φίλος της Κύπρου, γιατί για την Κύπρο μιλούμε σήμερα, ένα απόκτημα πρόσφατο για το Ίδρυμα Κώστα και Ρίτα Σεβέρη. Ναι, το πήραμε τον Νοέμβριο το και έφτασε τον Δεκέμβριο. Το οποίο όμως εσείς είχατε επαφές με όλο αυτό το υλικό, γνωρίζονται την ύπαρξη. Αυτό είναι μια πολύ ωραία ιστορία. Ναι. Πριν χρόνια πολλά, όταν πρώτο άνοιξαν τα οδοφράγματα, πήρα ένα τηλεφώνημα από ένα Γάλλο κύριο ονόματι Κριστιάν Ενλάρ, ο οποίος μέσω κοινών φίλων είχε βρει το τηλέφωνο μου και μου είπε ότι είναι ο εγγονός του Καμίλ Ενλάρ και ότι ήταν στην Κύπρο και ήθελε να γνωρίσει τη χώρα αυτή που θα γίνεψε τον παππού του και αν μπορούσα να τον βοηθήσω. Για 10 μέρες ο Κριστιάν και η Ζανίνη, η γυναίκα του, ήταν μαζί μου καθημερινά στο αυτοκίνητο και γυρίσαμε όλη την Κύπρο. Mm-hmm. Και είδαμε όλα τα μνημεία τα οποία είχε δει, νομίζω όλα τα μνημεία βέβαια, γιατί πολλά δεν υπάρχουν πλέον. Έγινε χαλάς. Ναι, έγινε χαλάς. Και δεν υπάρχουν πια. Δεν υπάρχουν πια. Όσα μπορούσαμε να δούμε που είδε και ο παππούς. Και ήταν ενθουσιασμένος ο Κριστιάν. Τον επόμενο χρόνο μας κάλεσε στη Γαλλία, στο σπίτι του. Και πήγαμε. Ποια περιοχή? Κοντά στην Πουλόν Σιουρμέρ. Και πήγαμε εκεί και είδα το γραφείο του Καμίλ Ενλάρ, του παππού. Είδα τη συλλογή, είδα διάφορα έγγραφα, διάφορα άρθρα τα οποία είχε γράψει, τον πίνακα του, τα διάφορα ενθυμήματα δικά του κτλ. Ενθουσιάστηκα. Και περάσαμε πάρα πολύ ωραία, φιλέψαμε πάρα πολύ με τον Κριστιάν και κρατήσαμε επαφή μέσω email. Όταν έμαθα ότι θα πουλιόταν αυτή η συλλογή στη Γαλλία από ένα οίκο δημοπρασιών, ταράχτηκα. Γιατί
Δύο φορές προσπάθησα να φέρω αυτή τη συλλογή στην Κύπρο για να την εκθέσω, με την συγκατάθεση βέβαια του Κριστιαν, αλλά στάθηκε αδύνατο λόγω κόστους. Και έτσι πήρα τηλέφωνο τον Κριστιαν, Κριστιαν, αφού ξέρεις πόσο με ενδιαφέρει αυτό, γιατί το έβαλες σε δημοπρασία και δεν μου είπες απευθείας? Λέει, μα δεν έχω ιδέα. Δεν ήξερα ότι πουλιόταν η συλλογή. Ξέρεις, Ρίτα, μου λέει, εγώ είμαι σε ένα γυροκομείο τώρα, γιατί δεν μπορούσα να αναλάβω. Ναι. Είναι μεγάλος. Ναι. Δεν μπορούσα να συνεχίσω στο μεγάλο εκείνο σπίτι που μέναμε, ούτε να φροντίζω τους κήπους. Και ανέλαβαν άλλοι. Και ήταν ένα άλλο μέλος της οικογένειας που αποφάσισε ότι θα νοικιά να τα πουλήσουμε. Και με συγκίνησε, γιατί μου είπε, κλείσε το τηλέφωνο, θα μάθω τι γίνεται και θα σε πάρω πίσω. Και με πήρε πίσω και μου λέει, ξέρεις, δυστυχώς, it's too late, είναι πολύ αργά. Έχουν ήδη υπογραφεί τα χαρτιά για τη δημοπρασία, να δημοπρατηθούν αυτά τα πράγματα. Αλλά εγώ θέλω να έρθουν σε σένα, θέλω να επιστρέψω στην Κύπρο και ειδικά στο μουσείο σου. Και έτσι σε παρακαλώ να δεχτείς συμβολικά 5.000 ευρώ για να μπορέσεις, να σε βοηθήσω να μπορέσεις να αγοράσεις αυτή τη συλλογή. Συγκλονιστικός. Πραγματικά, πραγματικά. Ναι. Και μαζί με ορισμένους άλλους φίλους που βοήθησαν, τελικά καταφέραμε και πήραμε τη συλλογή. Από τη Δημοπρασία όμως. Από τη Δημοπρασία, ναι, βέβαια. Το απαγωγή, η οποία τυπήθηκε άγρια. Ναι. Φαίνεται και άλλοι την ήθελαν. Mm-hmm. Αλλά εμείς επιμέναμε. Ήταν ιδιώτες ή ήταν. Δεν μπορείς να ξέρεις. Δεν μπορείτε να ξέρετε. Αδύνατο, δεν σου λένε ποτέ. Λοιπόν. Και καταφέραμε να την πάρουμε. Και όταν την πήρα, την επόμενη το πρωί τηλεφώνησα στο Κριστιαν να του πω, ρε, την πήραμε τη συλλογή, και μου λέει, χαίρομαι πάρα πολύ, σήμερα πέθανε η Ζανίν, η γυναίκα του. Δυστυχώς. Αλλά μετά από λίγες μέρες μου ξανάγραψε και μου είπε πόσο ενθουσιασμένος ήταν που ξέρει ότι πια αυτή η συλλογή είναι στην Κύπρο. Είναι συγκλονιστική αυτή η ιστορία. Είναι πολύ ωραία ιστορία. Διότι είναι μια φιλία, είναι ένα ενδιαφέρον, είναι ένας κύκλος που κλείνει. Ναι. Και για τον Κριστιαν, με την έννοια ότι είχε αυτή τη φιλία μαζί σας, ναι, να στεί πίσω στον χώρο του παππού να δει. Ναι. Ναι. Αλλά πολλά, είπατε, δεν υπάρχουν πια. Όχι. Πολλές από αυτές τις φωτογραφίες απεικονίζουν μνημεία που δεν υπάρχουν. Mm-hmm. Παλάτια της Λευκωσίας, mm-hmm, μέρος του Ιδραγωγείου, ορισμένες εκκλησίες. Βέβαια, όταν πλέον αυτές οι φωτογραφίες καταγραφούν, ψηφιοποιηθούν και έρθουν ειδικοί, γιατί εγώ δεν λέω ότι είμαι ειδικός αρχιτέκτονας της Μεσαιωνικής Κύπρου, αλλά όταν έρθουν ειδικοί να τις μελετήσουν, φαντάζομαι ότι ορισμένα από αυτά τα μνημεία θα μπορέσουν να πούν, να ξεκαθαρίσουν. Να ξεκαθαρίσουν πού ήταν, πώς ήταν, τι απέμεινε. Αλλά υπάρχουν και αρκετά που δεν έχουμε ίχνος. Αυτό που λέτε τώρα είναι μέσα στα πλαίσια του Ιδρύματος, δηλαδή, ναι, θα έρθουν κάποιοι ειδικοί για να... Ναι, θέλουμε καταρχήν να ψηφιοποιήσουμε τη συλλογή, να εκτυπώσουμε τις φωτογραφίες και να κάνουμε μία έκθεση και ένα λεύκωμα, για να μπορεί ο κάθε Κύπριος να πάρει αυτό το λεύκωμα, να το έχει και να ξέρει πως ήταν ο τόπος του το 19ο αιώνα. Και πως ήταν βέβαια και το μεσαίωνα. Βέβαια. Και θα θέλαμε να κάνουμε σεμινάρια, εργαστήρια με φοιτητές, να κάνουμε εκπαιδευτικά προγράμματα με μαθητές. Έχουμε μία σειρά από σχέδια για εκδηλώσεις, που και ήδη αρχίσαμε και μιλούμε με ορισμένους εμπειρογνώμονες για να αναλάβουν, και νομίζω και εκείνοι πολλοί το θέλουν, γιατί πρώτη φορά εμφανίζονται αυτά. Λοιπόν, να πάμε να δούμε μερικές και να μας εξηγήσετε και τι βλέπουμε. Να πούμε ότι είναι η πρώτη. Αν μπορώ. Βεβαίως. Λοιπόν, θα γυρίσω κι εγώ έτσι γιατί βλέπω καλύτερα, ας μου επιτραπεί. Να το. Αυτό είναι η Λευκωσία. Φωτογραφημένη τώρα από τον... από τον Καμίλ Ανλάρ. Το 19ο αιώνα. 1896. Που εμείς εδώ καλά-καλά είχαμε και δεν είχαμε φωτογραφική... Ακριβώς. Τι βλέπουμε?
βλέπουμε μια άποψη της Λευκωσίας από ψηλά. Και αν δεν κάνω λάθος, νομίζω είναι πιασμένη από την Φραγκισκανή Εκκλησία. Ναι. Την Εκκλησία του Τιμίου Σταυρού, αν δεν κάνω λάθος. Πού βρίσκεται? Στην Πυλιπάφου. Μάλιστα. Εκεί που είναι και σήμερα. Τι όμορφα που ήταν, όλο στέγες, πάμε παρακάτω. Ναι. Να προχωρήσουμε να δούμε και την άλλη που είναι. Λοιπόν, αυτό νομίζω είναι η παλιά Λατινική Αρχιεπισκοπή, η οποία βρίσκεται δίπλα στην Αγία Σοφία, στην κατεχόμενη Λευκωσία. Ακόμα την έχουμε. Ναι. Και εκεί είναι γνωστό και ως το σπίτι του Κουτσούκ. Αλλά αλλά νομίζω ότι είναι η παλιά Αρχιεπισκοπή. Πάμε παρακάτω. Αυτή είναι γνωστή, είναι η πόρτα του Χατζηγεωργάκη Κορνέσιου. Ναι. Βλέπουμε από πάνω το θηρίο των Ποδοκάταρων. Mm-hmm. Μιλούμε ότι είναι και ένα αρχοντικό εκεί, αξίζει τον κόπο να πάει κανείς από εκεί. Ναι, βέβαια. Αυτό? Αυτό πρέπει να είναι μέσα στην Αγία Σοφία ή ακριβώς απ' έξω. Ξέρετε, σε εκείνες τις αψίδες κάποτε υπήρχαν αγάλματα. Όταν οι Οθωμανοί πήραν την Κύπρο, αυτά τα αγάλματα καταστράθηκαν. Γιατί ο ναός ήταν λατινικός. Πάμε παρακάτω. Αυτό δεν το έχω δει πουθενά. Αυτό νομίζω είναι άλλη άποψη από το εξωτερικό της Αγίας Σοφίας. Η Αγία Σοφία ήταν μοναστήρι γυναικών. Όχι. Ποτέ. Όχι, ποτέ. Ούτε... Η Αγία Σοφία ήταν καθεδρικός ναός πάντοτε. Ούτε είχε γυναίκες μοναχούς. Όχι. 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 Ναι. Το έχουμε γράψει με άλλο. Αυτή είναι η πλαϊνή άποψη. Πανέμορφο αυτό. Ναι. Ναι. Και αυτό χτίστηκε τώρα μεσαίωνα. Η Αγία Σοφία άρχισε να χτίζεται το 1206 και τέλειωσε γύρω στο 1334, αν δεν κάνω λάθος. Απίστευτο. Διότι κατεστρέφεται από πλημμύρες, από εξεγέρσεις. Επίσης έλειπαν τα λεφτά, ξέλειπαν τα λεφτά. Και πολύ συχνά διάφοροι έρχονταν και έχτιζαν παρεκκλήσια, μεγάλωναν τον καθεδρικό ναό σιγά σιγά. Γιατί δεν το είδαμε ποτέ, είναι στην κατεχόμενη Κύπρο αυτό? Είναι ο καθεδρικός ναός της Αγίας. Είναι από την πίσω πλευρά, λέτε. Η πλαϊνή πλευρά. Η πλαϊνή, ναι. Πλευρά. Πλαϊνή είναι πλευρά. Πανέμορφο. Θυμίζει σήμερα, το σήμερα. Βέβαια, ναι. Βέβαια. Ωραία. Οι πόρτες είναι λίγο διαφορετικές. Εδώ νομίζω είναι το δεξί κλήτος του Αγίου, του ναού του Αγίου ο Νικολάου των Ελλήνων, του Αγίου Γεωργίου των Ελλήνων, St. George of the Greeks. Όχι, το Νικολάου των Ελλήνων, τι λέω τώρα. Και εκεί βλέπουμε ότι υπάρχουν φρέσκους. Απεικονίσεις, οι οποίες υπάρχουν και σήμερα, αλλά εντελώς κατεστραμμένες. Και μπορώ να σας πω ότι κατεστράφηκαν μετά το 2006. Γιατί? Ξέρουμε. Γιατί μετά το 2004 που έγινε εκείνο όλο με το όχι και τα λοιπά, αποφάσισαν ότι δεν μας νοιάζει κάποιοι, πλέον. Κάποιοι. Ναι, κάποιοι αποφάσισαν. Και ήρθαν και πάρα πολλοί έπικοι. Οι οποίοι δεν αρέσκονται στις προσωπογραφίες ή στις αγιογραφίες, οπότε τις κατέστρεφα. Πάμε παρακάτω. Αυτό. Αυτό. Δεν πολύ βλέπω, αλλά... Είναι πράγματα πάντως που προσωπικά δεν τα έχω ξαναδεί. Δεν ξέρω ο κόσμος πώς ίσως να είναι η πλαϊνή πόρτα της Αγίας Κατερίνης. Δεν είμαι σίγουρη όμως. Να προχωρήσουμε. Αυτή είναι η Αγία Άννα. Μα το λέτε εσείς φυσικά, η Αγία Άννα. Λοιπόν, ποια Αγία Άννα, πού είναι η Αγία Άννα? Η εκκλησία της Αγίας Άννας βρίσκεται στην Αμόχωστο και θεωρείται ότι ήταν η μαρονίτικη εκκλησία της Αμόχωστου. Υπάρχει και σήμερα. Μέσα υπάρχουν ορισμένες τοιχογραφίες, αγιογραφίες, οι οποίες είναι ευδιάκριτες ακόμη, αλλά είναι πάντοτε κλειδωμένοι. Δεν μπορείς να μπεις μέσα, πρέπει να πάρεις ειδική άδεια για να μπεις μέσα. Είναι όπως την βλέπουμε τώρα στη φωτογραφία.
Ας πούμε, ναι, είναι πιο κατεστραμμένη. Έχει γύρω τις χτίσματα ή... Όχι, ευτυχώς υπάρχει γύρω ένα μεγάλο χωράφι. Ευτυχώς. Πάμε παρακάτω. Αυτό τώρα τι είναι? Αυτός είναι ο Άγιος Γεώργιος των Λατίνων. St. George of the Latins. Ο λατινικός ναός, που λένε ότι όταν χτυπήθηκε από τα βόλια των Οθωμανών και κατεστράφη, όλα τα κομμάτια ήταν στο έδαφος και θα μπορούσε εύκολα να ξαναχτιστεί. Όμως οι Άγγλοι τα πήραν και τα πούλησαν στην Αίγυπτο, ένα σελήνη τον τόνο, για να τέτρες, και έτσι χτίστηκε το Port Said στην Αμόχωστο. Λοιπόν, να υπενθυμίσουμε ότι ο Ανλάρ ήρθε εδώ για να φωτογραφίσει τα μνημεία της Φραγκοκρατίας, έτσι. Και όχι μόνο. Και βυζαντινές εκκλησίες και σκηνές καθημερινής ζωής. Από όλα. Λοιπόν, αυτό τι είναι τώρα? Αυτό είναι το πίσω μέρος του Πετεστάν. Το οποίο υπάρχει. Και μάλιστα τώρα, εκεί υπάρχει μια πόρτα. Και η μικρή πόρτα έχει μεγαλώσει. Πετεστάν θα πει κλειστό παζάρι. Πού βρίσκεται αυτό? Δίπλα στην Αγία Σοφία, στην κατεχόμενη Λευκοσία. Και εκείνη η πόρτα τώρα, σήμερα, οδηγεί σε ένα μικρό μουσείο. Με διάφορα αρχιτεκτονικά κομμάτια από τους λατινικούς ναούς και με πολλές ταφόπετρες. Και κανείς θα αναγνωρίσει αυτό το τοπίο άμα το δει? Ξέρετε, θα είναι ενδιαφέρον στο μέλλον να το δει συγκριτικά τότε και σήμερα. Ναι. Κάτι θυμίζει. Κάτι θυμίζει. Σας λέω, η πόρτα μπροστά είναι διαφορετική. Πάμε παρακάτω. Τώρα αυτό μην με ρωτήσετε που είναι, δεν ξέρω. Να πάμε στο επόμενο. Αλλά υπενθυμίζουμε ότι βλέπουμε φωτογραφίες του 1896. Ούτε και αυτό ξέρω που είναι. Τρέχουμε τώρα. Οι ειδικοί θα μας πούν, αν υπάρχει κιόλας σήμερα. Εκκλησάκι. Βυζαντινή εκκλησία. Θυμίζει Μεσαωρία αυτό που βλέπουμε. Ναι. Πάμε παρακάτω. Αυτό. Αυτό νομίζω είναι μέρος του Πέλαβάης. Το έχουμε δηλαδή σήμερα το? Όχι, έτσι, όχι. Όχι. Χαλάστηκε. Χαλάστηκε. Δεν υπάρχουν οι καμάρες, δεν υπάρχουν τα σκαλιά, όχι. Είναι και φιγουρά. Αριστερά βλέπω μια φιγουρά. Σαν τοιχογραφία κάτι. Σαν φρέσκο. Αριστερά. Όχι, δεν βλέπω. Όχι, δεν βλέπω. Είναι σε φωτοσκίαση? Μπορεί να είναι φωτοσκίαση. Μπορεί να είναι και φωτοσκίαση και να μην βλέπω καθαρά. Ναι. Πάμε παρακάτω. Ωραίο. Και αυτό είναι το Πέλαβάης. Πέλαβάης. Το Πέλαβάης. Το έχουμε πάλι. Ναι, το έχουμε. Ναι. Είναι το ρεφεκτόρι. Και βλέπετε υπάρχει εκεί και ο άμπωνας. Όποιος υπάρχει. Πάμε παρακάτω. Πέλα, και εδώ το Πέλαβάης. Εντελώς. Ναι. Κοίτα να δεις τώρα, αυτά τα δέντρα υπάρχουν? Αυτά τα δέντρα δεν υπάρχουν, αλλά το τι υπάρχει είναι τα τέσσερα κυπαρίσια σήμερα στη θέση αυτών των δέντρων, τα οποία φυτεύτηκαν το 1933. Πολύ μετά τον Αλλά. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Πέλαβάης πάλι. Πάλι πρέπει να είναι το Πέλαβάης. Τι ωραίο το αβάιο του Πέλαβάης. Και παρακάτω, ναι. Και αυτό. Ωραία. Η είσοδος. Το ερωτεύτηκε και Ανλάρ, όπως και εμείς το ερωτευόμαστε. Ξέρετε, όταν ήμουν εκεί με τον Κριστιαν, υπήρχε μια ομάδα από φοιτητές ενός τουρκικού πανεπιστημίου και ήξερα τον καθηγητή τους, τον οποίο χαιρέτησα και σύστησα τον Καμίλ Ενλάρ. Και όταν άκουσα τον Κριστιαν Ενλάρ. Και όταν άκουσα Κριστιαν Ενλάρ, λέει, μα έχετε σχέση με τον Καμίλ Ενλάρ? Βέβαια. Ναι. Έφερα τους μαθητές μου εδώ, αφού διαβάσαμε το βιβλίο, για να μελετήσουν τα σχέδια. Και γνώρισαν τη σύμπτωση. Λοιπόν, αυτό πάλι το ίδιο, συνεχίζουμε. Αυτό είναι η εκκλησία μέσα, της Παναγίας. Όταν ακόμα ήταν Ορθόδοξος Ναός. Ναι.
Συνεχίζουμε. Σε και χρησιμοποιείτο. Ναι. Ναι, το ίδιο. Σαν να γυρνάει πίσω ο χρόνος. Αυτό δεν. Τώρα βλέπετε τη φιγουρά. Ναι, τώρα υπάρχει μια φιγουρά εκεί, αλλά δεν ξέρω τι είναι. Ωραία. Παρακάτω. Ναός. Ναός. Δεν τον αναγνωρίζουμε. Δεν ξέρω αν είναι ο Άγιος Μάμας, δεν είμαι σίγουρη. Το καμπαναριό είναι ναι, το καμπαναριό κάτι θυμίζει, αλλά δεν είμαι σίγουρη. Ναι. Πάμε. Να το τώρα. Υπάρχει αυτό. Όχι. Αυτό όμως ήταν κοντά στην Αχαιροποίητο, αν δεν κάνω λάθος. Στην Κερίνια. Τι μπορεί να ήταν. Δεν ξέρω. Συνεχίζουμε. Δυστυχώς οι γνώσεις μου σε αυτά είναι πολύ περιορισμένες. Ούτε ο Αλάρε έγραφε τίποτα, ούτε ήξερε, ούτε θα ήξερε. Από τότε. Πίσω, αν θυμάμαι καλά, γράφει Αχαιροποίητος. Απλώς. Πάμε, ναι. Συνεχίζουμε. Μέρος του υδραγωγείου που πήγαινε από Λευκωσία προς Αμόχος, το πού ακριβώς όμως δεν ξέρουμε. Ναός είναι και αυτός. Ναός και αυτός. Νομίζω ότι είναι μία από τις unidentified churches, όπως γράφει, τις μη ταυτοποιημένες εκκλησίες. Υπάρχει ακόμα. Υπάρχει η πόρτα μόνο. Ναι, μόνο. Μόνο. Το υπόλοιπο έχει καταστραφεί. Άρα βλέπουμε και πολλές καταστροφές στο πέρασμα των χρόνων. Βέβαια. Και η Κύπρος όπως δεν την ξέρουμε, δεν την γνωρίσαμε ποτέ. Ναι. Να προχωρήσουμε. Αυτό ναό. Αυτός είναι ο Άγιος Γιώργος Ξωρινός, αν δεν κάνω λάθος. Εντελώς διαφορετικό το τοπίο όμως γύρω ναι, και γύρω. Ναι. Καμία σχέση ναι, με αυτό. Καμία σχέση, δηλαδή έχουν χτιστεί σπίτια. Ναι, βέβαια, αλίμονο. Πάμε. Το ίδιο. Ναι, από άλλη άποψη, αν δεν κάνω λάθος. Η Αμόχος, όσο πρέπει να είναι, τα τείχη, ναι. Έχουμε τα τείχη, ναι. Αυτό. Αυτό δεν υπάρχει, νομίζω. Δεν υπάρχει. Η πέτρα του είναι σαν... Ναι. Αυτό νομίζω είναι το εσωτερικό ενός σπιτιού που ονομάζουν στην Αμόχος το The Chimney House. Μάλιστα. Προχωρούμε. Αχα. Αυτή είναι η Αρμένικη Εκκλησία μπροστά, η Καρμελίτικη Εκκλησία. Μα πού βρίσκεται στην Αμόχωστο. Την έχουμε. Όχι σε τόσο καλή κατάσταση, αλλά ναι υπάρχουν. Και γύρω τριγύρω χτισμένη περιοχή. Όχι, γιατί είναι πολύ κοντά στον Προμαχώνα Μαρτινέγκο. Αυτή τη στιγμή μέσα δεν μπορούμε να μπούμε μέσα, γιατί κάνουν εξκαφές για αγνοούμενους. Οπότε έχει κλείσει αυτή η περιοχή. Να ο Ενλάρ. Ο φίλος μας ο Ενλάρ, μακάρι να είναι καλά εκεί που είναι. Ναι. Και μέσα και από το ίδρυμά σας που είναι στέκη στη στέγη ενός σπιτιού απέναντι από τον καθεδρικό ναό του Αγίου Νικολάου. Εντάξει, εντελώς διαφορετικά. Καμία σχέση με το σήμερα. Πώς αλλάζει ο κόσμος, πώς αλλάζει το κάθε τι. Προχωρούμε. Ο πύργος του Οθέλου. Ναι. Όχι, εκείνο όχι, δεν είναι ο πύργος του Οθέλου, νομίζω είναι η πύλη της θάλασσας. Συγγνώμη, είναι η πύλη της θάλασσας. Βέβαια. Εκεί, στην κλειστία Αμόχωστο. Στην Αμόχωστο, ναι. Υπήρχαν δύο πύλες, η πύλη της Ξηράς και η πύλη της Θαλάσσης. Από τη θάλασσα έμπαιναν στην πόλη οι επιβάτες από τα πλοία, από τη Ξηρά, όσοι έρχονταν από την Ενδοχώρα. Πάμε. Αυτό είναι στον καθεδρικό, το πλαϊνό του καθεδρικού ναού του Αγίου Νικολάου στην Αμόχωστο. Το παρεκκλήσι του... Πλούτος εκεί γιατί... Ναι. Ναι. Για το υλικό. Και βλέπουμε στο πλάι, βλέπεις εκείνα τα μάρμαρα. Ναι, ναι. Είναι από την Σαλαμίνα που έρχονται τα μετέφεραν παλιά από τη Σαλαμίνα, από τις τουαλέτες. Τα αποχωρητήρια. Ο καθεδρικός ναός του Αγίου Νικολάου από πίσω. Εντελώς διαφορετικό. Δηλαδή, αν μου το λέγατε, δεν θα το αναγνώρισα. Έχει σπίτια, έχει δρόμους, έχει πλατείες. Ναι, ναι, έχει... βέβαια. Ναι. Και η προστινή άποψη. Βαντέλα, πράγματι. Πανέμορφο. Αυτό σου λέγαμε κούλας. Στην Κερίνια.
Ο Κούλας της Κερίνιας, ο πύργος. Είναι ο Κούλας της Κερίνιας. Ναι, ναι. Ωραία. Να το. Και το κάστρο. Να το. Από την πίσω πλευρά. Εντάξει, αυτό είναι μια όψη που δεν την έχω ξαναδεί σε κάρτ ποστάλ. Εντελώς διαφορετική. Ναι. Δηλαδή, από την πλευρά μπροστά είναι το σημερινό λιμανάκι. Ακριβώς. Αυτό είναι το πίσω μέρος που ήταν κάποτε το country club. Ναι. Προχωρούμε. Κερίνια πρέπει να είναι. Κερίνια πρέπει να είναι. Κάστρα. Ναι. Προχωρούμε. Από μακριά τώρα ο πενταδάχτυλος. Άρα είναι η Κερίνια. Ναι. Παίρνει τη λήψη μέσα από τη θάλασσα. Τι ωραία. Αυτό είναι. Αυτό είναι το εσωτερικό ενός μνημείου και εκεί τα κάνουν δουλειές εκεί μέσα, εργασίες. Τώρα ναι. Πού, δεν ξέρω. Ναι, έχει πολλές αψίδες αυτό. Έχει πολλές αψίδες και κάποιον που εργάζεται ναι. Με τα τραπέζια του μετά. Σιδεράς είναι, δεν ξέρω τι είναι. Πάμε. Τώρα τον σκηνές καθημερινής. Τον εντυπωσίασα με ναι, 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 σκηνές καθημερινής ναι. Ζωής. Και αυτό είχε την αξία του όμως, ναι. Δηλαδή στη φορούσα, πώς ήταν, κάμπος μεσαωρίας. Κερίνια. Δεν το πιστεύω, μπορώ να σηκωθώ, μου επιτρέπετε. Λοιπόν, δεν γίνεται, θα πάω πολύ κοντά, δεν μπορώ να το χάσω αυτό. Λοιπόν, απίστευτο. Είναι απίστευτο, κυρία Σεβέρη. Είναι απίστευτο, ναι. Δηλαδή το πώς έχουμε, την έχουμε δει σε διάφορες. Αυτό είναι το πιο παλιό που μπορούμε ναι, να την δούμε. Το πιο παλιό, ναι. Πω, Κερίνιο, ναι. Απίστευτη φωτογραφία. Είναι και πολύ διάσημο ως χώρος εκεί ναι, που καταλήγουμε και μιλούμε. Ναι. Και πώς ήταν τα κτίρια και το δρομάκι το ίδιο, αλλά πώς άλλαξαν ναι. Το κάθε τι. Μάλιστα, προχωρήσουμε. Και τα βουνά μας. Τρόδος. Τρόδος. Γύρισε, γύρισε παντού ο Γάλλος. Παντού αλλά. Πήγε. Παντού. Ναι. Γράφει. Καλοπαναγιώτη. Και είναι, αν θυμούμε καλά, το πάνω μέρος είναι το σχολείο των κοριτσιών και το κάτω, η κάτω φωτογραφία είναι το σχολείο των αγοριών και βλέπετε τα κορίτσια μένουν σε σπίτι, κάνουν μάθημα σε σπίτι, στη βεράντα. Ναι. Τα αγόρια στον κήπο κάτω από το δέντρο. Εδώ θα διαμαρτυρήσουμε ως γυναίκες. Λοιπόν, εξακολουθεί κανένα είναι πάλι, να είναι ο Καλοπαναγιώτης, ναι. Ναι, ήταν θέρετρο από τότε. Ναι. Πολύ διάσημη. Εδώ εμείς δεν βλέπουμε τη γράφη. Τι λέει, ναι. Αμόχωστος. Είναι αμόχος το γένομι. Είναι, δεν βλέπω κιόλα. Ναι. Πάλι ο κάμπος της Μεσαωρίας, αν ίσως, βλέπω καλά. Ναι. Ωραία. Κερινιά. Αυτή είναι η αμόχωστος. Είναι το λιμάνι της αμόχωστου και κοίταξε τα πλοία της αμόχωστου. Ναι. Μα είναι σαν σύγχρονα. Βάρκες. Δεν είναι. Δηλαδή ήταν τα εμπορο... Τα εμπορικά. Εμποροκάραβα. Ναι. Τότε. Απίστευτο, μα είναι πολύ ωραίες αυτές οι φωτογραφίες. Και οι ζαπτιέδες, η αστυνομία, ναι. Η τότε αστυνομία. Γιατί φορούσαν. Και έχουν και ένα σκυλάκι, βλέπεις. Φορούν όλοι οι φέσεις. Ναι, βέβαια. Όλοι φορούσαν όλοι, φέσεις. Βέβαια, και όλοι. Οι Έλληνες. Βεβαίως και οι Έλληνες, βέβαια. Το καπέλο άρχισε να παρουσιάζεται το 1911. Το σκυλάκι είναι στην πάνω φωτογραφία. Φαίνεται θα ήταν η μασκότα του. Ωραία, προχωρούμε. Λευκοσία, αλλά δεν ξέρουμε πού. Το κάτω είναι, φαίνεται ένα πολύ ωραίο έτσι, σαν σπίτι κάτι. Το καμιλαριόντι κοντά στην Αγία Σοφία, να δεν κάνω λάθος. Γιατί εξαφανίστηκαν οι γαμήλες. Γιατί σαν τα αυτοκίνητα, χρυσή μου. Τι να τις κάνουμε. Έχεις το μυαλό. Τι να τις κάνουμε τις γαμήλες. Λοιπόν, εδώ, αμόχωστος. Τι αμόχωστος όμως, το πάνω μέρος τι είναι, βλέπει, είναι θάλασσα. Είναι λίγο ξεθοριασμένο. Ναι. Τι, τα τείχη. Α, το κάτω, ξέρεις τι είναι. Ναι. Το κάτω νομίζω το ονόμασε Παζάρι στα Βαρόσια. Μάλιστα. Είναι άρα είναι τα Βαρόσια. Άρα είναι αυτό που είναι εκτός των τείχων. Ναι, βέβαια. Ναι. Είναι καινούργιο. Ναι. Αυτό, αν δεν κάνω λάθος, είναι στην Αγκαστίνα.
Είναι το μοναστήρι της Αγκαστίνας. Είχαμε την Αγκαστίνας. Ναι. Προχωρούμε. Είναι το ίδιο που βλέπαμε πριν, νομίζω. Είναι ο ναός που έγινε στο Πελαπαΐς. Είτε αυτό είναι ή μήπως... Ναι, πρέπει να είναι. Ναι, θυμίζει αυτή την εικόνα. Ναι, ναι. Υδραγωγείο. Αυτό δεν το, που... δεν το ξαναείδα. Ούτε υπάρχει. Υπάρχει κάτι γραμμένο. Έχει γραμμιστεί κάπου από πίσω ότι είναι υδραγωγείο, μπορεί αλλά πού δεν ξέρουμε. Μπορεί να από πίσω. Ναι. Λοιπόν, προχωρούμε. Φεντορινή περιοχή πάντως κάτι. Αυτό τι είναι, κυρία Σεβέρη? Μα αυτό τι είναι? Να μας πούνε οι ειδικοί. Καμιά βραδινή λήψη. Βλέπουμε και δύο φιγούρες ή πάλι ναι, βλέπω φαντάσματα. Όχι, υπάρχουν δύο φιγούρες. Λοιπόν, είναι εσωτερικό ενός κτηρίου, κτηρίου. Ενδιαφέροντος κτηρίου. Φαίνεται κάτι παράξενο, κάτι ενδιαφέρον. Ξέρετε, είναι και πιο δύσκολο να το βλέπουμε όπως το βλέπουμε στην τηλεόραση παρά να ναι, έχεις σίγουρα, κοντά σου. Σίγουρα. Μοναστήρι τι? Μοναστήρι πρέπει να είναι αυτό τώρα. Ποιο μοναστήρι, δεν θυμάμαι. Καθαρός ορίζοντας, προς αμόχωστο πλευρά. Αυτό, αυτή η λήψη, η ευθεία γη. Ναι. Πάμε. Πάλι, ξεκινούμε εκεί που... Λευκοσία, ναι, εκεί που ξεκινήσαμε. Νομίζω είμαστε τέλος του κύκλου ή έχει κι άλλες. Όχι, είναι οι ίδιες που είδαμε. Ναι, είναι οι ίδιες που είδαμε. Ναι. Φτάσαμε στον τέτοιο. Λοιπόν, στο είναι πάρα πολύ ωραίο. Είναι σαν ταξίδι στον χρόνο, κυρία Σεβέρη. Δεν είναι πολύ καθαρές, ειδικά τώρα μα από τηλεόραση. Και πώς να είναι, αλλά... πέρασαν τόσα χρόνια, θέλουν συντήρηση, λέτε και εσείς. Το καλό είναι ότι ο Λαρ έγραψε από πίσω από την καθεμιά. Και χρονολογία και πού είναι. Και καλλιγράφος. Και καλλιγράφος. Λίγο που είδα είναι καλλιγράφος. Ναι, ναι, είναι καλλιγράφος, είναι γεγονός. Και αφού έφυγε από το νησί και έγραφε το βιβλίο του, πολύ συχνά ζητούσε από τους φίλους του που ήταν εδώ, τον Λουίτσι Παρταζάρε, τον αρχαιολόγο τον Τάνο, τον Περντό, τον διάφορους που ζούσαν στην Κύπρο και τους ζητούσε συμπληρωματικές φωτογραφίες. Έτσι μαζί με τις δικές του έχουμε και γύρω στις 46 φωτογραφίες που ανήκουν σε άλλους. Τους οποίους, τις οποίες έβγαζαν και έστελναν στον Λαρ για να συμπληρώσει. Τώρα, να πούμε και στον κόσμο ότι δεν είδαμε όλο το υλικό. Ασφαλώς, όχι, το υλικό είναι 550. Ναι, είδαμε ενδεικτικά μια πολύ μικρή έτσι σειρά... Μια πολύ μικρή σειρά, ναι. Φωτογραφιών. Αυτό που παρακολουθούμε τώρα τι είναι? Είναι από το Ίδρυμα? Αυτό είναι από το Ίδρυμα, από το Κέντρο Εικαστικών Τεχνών και Έρευνας. Είναι ο χάρτης της Κύπρου. Ξεκινάμε με ένα-δύο χάρτης. Ειδικά με αυτόν, για να θυμίσουμε στον επισκέπτη ότι πάντοτε η Κύπρος είναι δέτο με την θέα της Αφροδίτη, η οποία είναι σε καρτούς στο κάτω μέρος του χάρτη. Όμως είναι σημαντικό να λεχθεί ότι μέσα από όλο αυτό το υλικό που υπάρχει στο Ίδρυμα Κώστα και Ρίτα Σεβέρη μπορεί κανείς να δει, διότι δεν απεικόνιζαν σουρεαλιστικά, απεικόνιζαν φωτογραφικά οι ξένοι περιηγητές. Βεβαίως, και αυτή είναι η αξία, διότι είδαμε τις φωτογραφίες του 1896 που είναι η πρώτη μεγαλύτερη συλλογή φωτογραφιών αυτή. Πριν το 1845 που παρουσιάζεται η φωτογραφία, αυτή ήταν η φωτογραφία. Ναι. Ήταν τα έργα των ζωγράφων. Αυτοί απεικόνιζαν το τι έβλεπαν και συνήθως το απεικόνιζαν πιστά. Ναι. Και το άλλο που μου κάνει εντύπωση από τα βιβλία που έχετε εκδώσει είναι ότι και οι περιγραφές όταν προσπαθούσαν να στείλουν το τι έβλεπαν, το τι ζούσαν, το τι γευόντουσαν, το πού έμειναν, το πού κοιμήθηκαν, το πώς ξύπνησαν, το τι μιλούσαν και πώς μιλούσαν. Είναι πολύ λεπτομέρειες. Είναι λεπτομέρειες. Είναι γεγονός. Η κάθε διήγηση είναι πολύ λεπτομέρειες. Και πολύ ενδιαφέρουσες. Ναι. Πάντοτε θυμούμε τον Edmond Tutuá, ο οποίος ήταν στην Κύπρο το 1863-65, να γράφει στη μητέρα του. Και πάλι σήμερα έφαγα κοτόπουλο βραστό με ρύζι. Και πάλι κοτόπουλο βραστό με ρύζι. Ναι, ναι, είναι ενδεικτικό το τι έτρωγαν και πώς. Ναι. Θυμάμαι κάτι άλλο που οι γυναίκες οι μεγαλύτερης ηλικίας, λέει κάποια περιηγήτρια, έγραφε
Τους μιλάς, δεν καταλαβαίνουν, αλλά θεωρούν ότι άμα σου φωνάξουν πιο δυνατά στη γλώσσα τους θα καταλάβεις. Και αυτό ναι. Και γράφουν ότι πάντοτε η γυναίκα ήταν αυτή που δούλευε, που την έβλεπαν να εργάζεται αυτό συνέχεια, ναι, στα χωράφια, να φορτώνεται ξύλα, να φορτώνεται και τα παιδιά της. Ενώ οι άντρες, λέει, κάθονταν στο καφενείο. Ναι, ή στο πεζούλι του σπιτιού και δεν έκαναν τίποτα. Αυτό λένε. Κοιτάξτε, να δείτε, λένε διάφορα, γράφονται διάφορα. Σημασία έχει να πάρουμε τον κοινό παρονομαστεί αυτόν που γράφονται. Σωστό, αυτός είναι ο τρόπος. Είναι ο τρόπος για να δούμε την αλήθεια μέσα από την εντύπωση. Διότι μην ξεχνάμε ότι και αυτοί είχαν τις προκαταλήψεις τους, είχαν τις καταβολές τους, είχαν έναν ορισμένο τρόπο αντίληψης. Οπότε και πολύ συχνά, επειδή δεν μιλούσαν τη γλώσσα, δεν καταλάβαιναν τι τους λέγανε. Οπότε και κάναν μουσική προς πολύ. Τους άρεσε, ναι, και κάναν λάθη. Υπήρχαν και ορισμένοι που δεν τους άρεσε εκεί προς. Παραδείγματος χάρη ο Αλεξάνδερ Ντράμοντ, ο οποίος ήταν ο πρόξενος στο Αλέπο και για ένα χρονικό διάστημα είχαμε και πρόξενος στην Κύπρο. Όταν ο τότε Άγγλος πρόξενος έφυγε, οπότε αυτός έκανε και Κύπρο. Και ήρθε και πέρασε 6 μήνες στο νησί. Και επειδή τον ενδιέφερε η αρχαιολογία και τα μνημεία, γύριζε και κατέγραφε τα μνημεία και έπαιρνε σημειώσεις για την Κύπρο κτλ. Δεν ήταν ευχαριστημένος. Ζέστη, ο κόσμος δεν καταλαβαίνει τι του λέω, δεν ενδιαφέρεται να προστατεύσει τα μνημεία, η Αμόχωστος είναι μια πόλη γεμάτη ερείπια, δηλαδή έτσι το έβλεπε. Ναι, είναι ενδιαφέρον και αυτό και που λέτε. Και ήταν και μεγάλος. Ναι, κουνούπια, και, ναι, έλεγαν πολλά. Βέβαια, κουνούπια, μαλάρι. Και επειδή ήταν και μεγάλος και πρέπει να ταξιδεύει πάνω σε μουλάρι, δεν ήταν και ότι το πιο εύκολο. Ήταν μεγάλος. Θα πρέπει να ήταν στα 50 του. 50 του. 50 του, 60 του. Τότε ήταν μεγάλος. Ναι. 50 ήταν μεγάλος. Οπότε δυσκολευόταν. Έντουαρτ. Άλλοι ήταν ενθουσιασμένοι, όπως ο Καταλανός Άλι Μπέι Ελαμπάση, ο οποίος ήρθε και ήταν μαγευμένος με την Κύπρο και ειδικά με την ιστορία της Αφροδίτης. Δηλαδή παντού γύρευε να βρει Αφροδίτη. Ήταν μύθος τότε, πρέπει να το δούμε ότι ήταν διάσημη Κύπρος για αυτό. Ναι, για την Αφροδίτη. Και παντού γύρευε να δει Αφροδίτες. Και από όλοι ήταν πιο έτσι. Τέλος πάντων, τραβούσε περισσότερο τους περιηγητές. Διότι έχετε κάνει μεγάλη έρευνα. Εξαρτάται και από την περίοδο. Εξαρτάται και από την περίοδο. Δηλαδή τον 20ο αιώνα, ασφαλώς. Από τα μέσα, ας πούμε, του 19ου μέχρι τα μέσα του 20ου αιώνα, η Αμόχωστος είχε τα περισσότερα μνημεία. Μετά το 1930 αρέσει πάρα πολύ στους Άγγλους και η Κερίνια. Στους προηγούμενους, πριν από τα μέσα του 19ου αιώνα, επισκέπτονται και τη Λευκοσία και τη Λάρνακα, αλλά και την Αμαθούντα. Εδώ. Έχουμε την Αμαθούντα και την Κερίνια. Λιγότερο η Πάφος και η Καρπασία. Ναι, λιγότερο. Η Καρπασία σχεδόν καθόλου. Και η Πάφος λιγότερο λόγω της απόστασης. Ας μην ξεχνάμε ότι δεν υπήρχαν καλοί δρόμοι, η διακίνηση γινόταν με μουλάρια, χρειαζόντουσαν πάντοτε διερμηνέα, χρειαζόντουσαν οδηγό. Είναι καλή οι αποστάσεις, προτιμούσαν τις μικρότερες αποστάσεις. Πώς έρχονταν εκεί Κύπρο από Συρία, έρχονταν οι περισσότεροι έρχονταν Κύπρο από την Ευρώπη, όχι στην Κύπρο καθεαυτόν, αλλά καθοδόν προς τους Αγίους Τόπους. Από ή προς την Τουρκία ή προς από πού έρχονταν όμως το... Από την Ιταλία, Ελλάδα, από Ευρώπη Ελλάδα, δηλαδή. Ή από Ελλάδα, Σμύρνη, Ρόδο και κάτω στην Κύπρο. Δύσκολο ταξίδι. Βέβαια, δύσκολο ταξίδι. Πολλές φορές δεν είχαν καν υπόψη τους να σταματήσουν στην Κύπρο, αλλά υπήρχε καταιγίδα, θαλασσοταραχή. Το πλοίο έπρεπε να σταματήσει, να αράξει κάπου και όταν άρασε δεν ήταν για μια μέρα. Ήταν για 3, 4, 5. Οπότε έβρισκαν την ευκαιρία και επισκέπτονταν το νησί. Άλλες φορές η Κύπρος ήταν σταθμός προς τους Αγίους Τόπους για να
για ανεφοδιασμό του κλείου. Ναι. Οπότε σταματούσαν για 3-4 μέρες. Εξαρτάται και πάλι από την εποχή, αν ήταν πιο παλιά μόχωστος, αργότερα Λάρνακα. Και μέχρι ότου κάνουν τις επισκευές στον ανεφοδιασμό κτλ. Οι περιηγητές είχαν την ευκαιρία να δουν λίγο από το νησί. Πολύ λίγοι έρχονταν ειδικά στην Κύπρο. Κυβερνήτες, συγγενείς του. Οι Άγγλοι, ναι, ασφαλώς. Οι συγγενείς. Επί Αγγλοκρατίας, ναι, και πάντοτε έρχονταν οι συγγενείς να τους δουν. Και έτσι έχουν και πάρα πολλά ημερολόγια. Ενδιαφέρον. Ναι, πολύ ενδιαφέρον ημερολόγια. Θυμάστε των συγγενών που έφτασαν. Πριν το κυβερνείο, ας πούμε, πριν να χτιστεί το κυβερνείο, πού έμεναν? Όταν έφτασε ο πρώτος κυβερνητής, ο Σεγκάνετ Ουζλι, έμενε σε τέντες, σε αντίσκηνα, στον κήπο της εκκλησίας του Αγίου Προκοπίου, που είναι σήμερα το μετόχι του κήκου. Εκεί. Και χαρακτηριστικά γράφει στο ημερολόγιο του ότι κάθε πρωί ο ηγούμενος Σοφρόνιος με επισκέπτεται στο αντίσκηνο μου και μου έφερνε φρέσκο γιασεμί για το βάζω μου στο γραφείο μου. Βεβαίως κάτω με χαλιά, να μην φανταστεί κανείς περίεργη τέντα. Ήταν τέντα, ήταν καλή τέντα, αλλά δεν νομίζω να είχα χαλιά. Το χαλί το θυμάμαι σε κάπου που είχαν πάει Τρόδος, είχαν πάει εκτροπές. Όταν πηγαίναν οικογένειες και τέτοια, ναι, αλλά ο Γκάρνετ Ουζλι ήταν στρατιωτικός, ας μην ξεχνάμε, ήταν πιο λιτός. Ναι. Και ήταν εκείνος που αποφάσισε ότι θα πρέπει να βρω μια τοποθεσία να χτίσω ένα κυβερνείο. Και έκανε γύρω της πόλης και αποφάσισε να το χτίσει έξω από την πόλη, λίγο μακριά, στο λόφο των φίδιων, στους Άγιους Ομολογητές, εκεί που είναι σήμερα το Προεδρικό Μέγαρο. Τώρα υπήρχε λόγος γιατί ζήτησε να το χτίσει μακριά. Γιατί έπρεπε να προστατεύεται ο νούμερο ένα της κυβέρνησης από την υπόλοιπη κυβέρνηση, από την δημόσια υπηρεσία. Να μην είναι τόσο προσιτός. Αν ήταν κάπου κοντά τους, στην αρχή γραμματεία παραδείγματος χάρη που ήταν και οι υπόλοιποι, θα τον ενοχλούσαν κάθε λίγο, θα ήταν πολύ πιο προσιτός. Έπρεπε να είναι κάτι πολύ μακρινό και απρόσιτο για να μην εθαρρύνονται. Η βλάστηση ήταν πιο μεγάλη κοντά στον πεδίο τότε. Ναι, μα και σήμερα, εκεί που είναι το Προεδρικό, εξακολουθεί να υπάρχει βλάστηση. Αλλά μπορεί κανείς να υποθέσει ότι ήταν ακόμα πιο μεγάλη, ναι, πριν να χτιστούν και τα μικρά σπιτάκια. Ναι. Και έρεκε ο ποταμός. Βέβαια. Και ήταν ο δρόμος άδειος μέχρι να φτάσει εκεί πάνω. Υπάρχουν ορισμένες φωτογραφίες. Άδειος δρόμος. Ούτε σπίτια ούτε τρίτα. Τα φίδια πώς τα εξόρισε? Τα φίδια. Ονομάστηκε ο λόφος των φιδιών γιατί λέει ορισμένοι περιηγητές που πήγαιναν υπασία σε εκείνα τα μέρη έβλεπαν φίδια δεμένα, εμπλεγμένα. Φαίνεται θα ήταν Μάιος η εποχή που γονιμοποιούνται. Και τα έβλεπαν εκεί και έτσι το ονόμασαν ο λόφος των φιδιών, γιατί ήταν και μακριά από την πόλη έξω. Οι γυναίκες όταν έρχονταν, τι μας λένε, αν θυμάστε κάποια? Οι γυναίκες λένε ότι οι δικές μας γυναίκες δεν ήταν πολύ όμορφες. Χοντρές, εγώ θυμάμαι που μας έλεγαν. Αλλά ότι είχαμε ωραία μάτια. Ναι, πάντοτε. Ναι, ζεστά. Λένε ότι είχαμε μάτια ωραία. Ναι. Αλλά ότι δεν είχαμε γούστο στον ντύσιμο. Και πού να έχουμε? Γιατί δεν είχαμε? Γιατί είμαστε φτωχές. Είχαμε έτσι ωραίες στολές που βλέπουμε. Μα οι στολές αυτές δεν φοριούνταν κάθε μέρα αυτές τις στολές. Ήταν τη δουλειά. Ήταν τα ρούχα της δουλειάς καθημερινά. Οπότε δεν ήταν και τίποτε. Επίσης θυμάμαι από τα βιβλία που έχετε εκδώσει για τα στεφάνια, τα λουλούδια που φορούσαν οι κοπέλες. Υπήρχαν παιχνίδια, τέλος πάντων, δεν ξεχάστηκα. Τα παιχνίδια του Μάη. Ναι, λέγανε γυρλάντες. Ναι. Και πάντοτε στόλιζαν τους κροτάφους τους με λουλούδια ή με φτερά της Χίνας.
Αυτό ξεχάστηκε, ας πούμε. Ναι, αυτό ξεχάστηκε εντελώς. Ναι. Και βέβαια, Ελληνοκύπριες και Τουρκοκύπριες χρησιμοποιούσαν τη χενά. Έβαφαν τα χέρια. Και αυτό ξεχάστηκε. Ναι. Αυτό θεωρούμε ότι είναι... Και τα μαλλιά βέβαια και τα χέρια. Και χώλιαζαν τα μάτια. Και αυτό είναι κάτι που δεν καταλάβαιναν οι ξένες. Δεν τους άρεσε καθόλου. Έπαιρναν κάρβουνο σε ένα ρολό, σε ένα μακρύ σίδηρο ρολό και χώλιαζαν το μάτι από κάτω. Τώρα σήμερα ορισμένες γυναίκες... Ναι, ορισμένες χρησιμοποιούν το μολύβι και χωλιά και κάνουν, τραβούν γραμμή στο κάτω μέρος του μαλλιού. Να σκεφτούμε ότι γινόταν πολύ και με κάρβουνο. Ναι, ήταν και η με κάρβουνο. Ήταν η μόδα. Τότε θεωρούνταν ότι ήταν ωραία να το κάνεις. Ακούσαμε 5 διαφορετικά πράγματα που δεν τα είχαμε υπόψη. Ναι, δεν τα... Από φαγητό, εκτός από ρύζι και κοτόπουλο. Όχι και πολλά άλλα, εκτός από άγρια χόρτα και τα λοιπά. Όμως τρώγαμε πολλά άγρια χόρτα. Ναι. Δηλαδή ήταν μέσα στο ημερήσιο πρόγραμμα. Ναι, ναι, γιατί ήταν και δεν κόστιζαν. Ως νοοτροπία μας περιγράφουν καθόλου οι ξένοι περιηγητές, κυρία Σεβέρη? Ναι, μας περιγράφουν. Δεν μπορώ να πω ότι είναι με τα καλύτερα λόγια. Αυτό που λέμε εμείς ήμασταν φιλόξενοι και φιλόξενοι. Δεν το λένε. Επισημένει. Όχι, αντίθετα κάνουν παράπονα ότι φτάνανε νύχτα σε ένα χωριό και ζητούσαν κάπου να μείνουν και τους κλείναν η πόρτα στα μούτρα, δεν τους έβαζαν μέσα. Βέβαια και ήδη οι Κύπροι φοβόντουσαν. Φοβόντουσαν, ναι. Λένε ότι ήμασταν, πιστεύαμε πολύ στο χρήμα. Α, ήμασταν παραδόπιστοι. Παραδόπιστοι, ναι, πολύ. Προσπαθούσαμε να τους γελάσουμε και να πάρουμε λεφτά. Σοβαρά. Ναι. Και ζηλόφθονοι. Αυτό το έχω πει επαναλημμένα γιατί μου έχει κάνει τρομερή εντύπωση και πιστεύω ότι ναι, το έχουμε ακόμα. Βέβαια η ζηλοφθονία είναι και ίδια μιας μικρής κοινωνίας. Και της Ανατολής πολύ. Ναι. Δυστυχώς αυτό δεν ξέρω πώς το πήραμε, αλλά... Βγήκε τελευταίο σε ένα βιβλίο το οποίο έγραψε η γυναίκα του... πρώτου Αμερικανού της CIA που ήρθε στην Κύπρο το 1960 και ονομάζεται Plug Out One Eye, βγάλε μου ένα μάτι. Και λέει στην εισαγωγή της, θα διερωτάστε γιατί έβαλε αυτό τον τίτλο. Γιατί λέει, άκουσα μια ιστορία στην Κύπρο για τους Κυπρίους η οποία με εντυπωσίασε και βρήκα ότι ήταν πραγματικά αληθινή. Ήταν λέει ένας χωρικός, μίζερος, φτωχός που όλη μέρα παραπονιότανε και ζήτησε από τον Θεό να τον βοηθήσει. Και στα πολλά τον άκουσε ο Θεός και του είπε, εντάξει θα σε βοηθήσω. Θα σου δώσω τρεις ευχές. Θα σου εκπληρώσω τρεις ευχές. Αλλά να ξέρεις ότι ό,τι δώσω σε σένα θα δώσω τα διπλά στο γείτονα. Βεβαίως είπε αυτός. Πρώτη ευχή. Θα ήθελα ένα σπίτι. Αμέσως πήρε σπίτι. Και ο γείτονας πήρε δύο σπίτια. Θα ήθελα, του λέει, και ένα κοπάδι για να συντηρώ την οικογένεια μου και το σπίτι. Και κοπάδι. Και ο γείτονας διπλάσιο κοπάδι. Τρίτη και τελευταία ευχή. Σκέφτηκε αυτός και του λέει, ξέρεις, βγάλε μου το ένα μάτι. Αυτό είναι φρικτό, για να βγει του διπλανού τα δύο. Παναγία μου. Λοιπόν, άρα η νοοτροπία μας καταγράφεται του ζηλιάρη. Του ζηλιάρη, ναι. Κάτι καλό. Κάτι καλό. Κάτι καλό ότι έχουμε επιμονή. Την έχουμε. Την έχουμε και ότι καταφέρνουμε με τον ένα ή με τον άλλο τρόπο πάντοτε να επιβιώνουμε. Και είναι γεγονός, αυτό είναι γεγονός. Ότι... Εντάξει, αυτό τώρα θα κάνουμε και χιούμορ. Μπορεί να θεωρήσει και το πλεονέκτημα της κατσαρίδας. Η κατσαρίδα γλιτώνει, λέει, από πυρηνικό. Ελπίζω να μην είναι αυτό. Ότι... Εγώ το λέω έτσι για να γελάσουμε, όχι. Ναι. Ότι πάντοτε τους εντυπωσίαζε η δεμένη οικογένεια. Αυτό είναι πολύ καλό. Ναι. Και νομίζω το έχουμε ακόμη. Το έχουμε, ναι. Το έχουμε ακόμη, η δεμένη οικογένεια. Και τους εντυπωσίαζε πάντοτε και ο δυναμικός ρόλος των γυναικών. Αυτό το επίσης το έχουμε ξεχάσει. Το έχουμε ξεχάσει. Το έχουμε ξεχάσει, δηλαδή το έχουμε λίγο, αλλά η γυναίκα στο τόπο μας ήταν
ο στήλος και ο ρυθμιστής. Εγώ πιστεύω ότι είναι ακόμα, αλλά είναι έξυπνη να μην θέλει να το προβάλλει. Ναι, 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 αυτό. Ναι, ναι, ναι. Αλλά παραμένει ο στήλος της οικογένειας. Ναι. Παραμένει η δύναμη πίσω από κάθε άντρα. Mm-hmm, mm-hmm. Απλούστατα ξέρει ότι πρέπει να είναι δύο βήματα πίσω και για δικό της. Τι αγόραζαν, κυρία Σεβέρη, όταν ερχόντουσαν εδώ? Όταν ερχόντουσαν, ζητούσαν αρχαιότητες ως επιτοπλίστων. Και τους πουλούσαμε τις αρχαιότητες? Βέβαια τους πουλούσαμε, ναι. Αλίμονο. Τότε όμως οι αρχαιότητες δεν υπολογίζονταν. Ναι. Γύρευαν σφραγιδόλιθους, mm-hmm. γύρευαν χειρόγραφα, γύρευαν παλιά κοσμήματα. Σε μόνο μία περίπτωση, αν δεν κάνω λάθος, ήταν η Lady Brassy, άκουσα ότι αγόρασε δύο Γάλλους. Για να τους πάρει μαζί της. Για να τους πάρει μαζί της. Ναι. Αυτό ήταν το μόνο που άκουσα. Και φαντά, οι κεντήματα, οι φαντά. Αυτό αργότερα. Ναι. Αργότερα. Mm-hmm. Όταν φτάνουν οι Άγγλοι στο νησί, αρχίζουν πλέον και αγοράζουν και μεταξωτά, αγοράζουν και οι φαντά, αγοράζουν τα φουρφουρένια σινικά που κάναμε, αγοράζουν mm-hmm. τα παπλώματα. Mm-hmm. Ναι, αλλά αυτά μιλούμε αρχές 20ου αιώνα και μετά. Παλιά δεν υπήρχε. Κρέμομαι από το στόμα σας. Yes. Λοιπόν, θα πάμε διαφημίσεις και θα έρθουμε πίσω. Λοιπόν, επειδή φτάνουμε στο τέλος, θα ήθελα έτσι να σας παρακαλέσω να μου πείτε από όλα όσα καταγράψατε, από όλα όσα είδατε και από την πινακοθήκη που έχετε και από τις φωτογραφίες και από όλα, τέλος πάντων, περπατήσατε σε πολύ βάθος, πολύ μεγάλο βάθος αυτόν τον τόπο μέσα από τις περιηγήσεις ξένων περιηγητών. Αυτό που έτσι ίσα συγκλώνησε ή ήταν ένα έβριμα που δεν το περιμένατε καθόλου, εκτός από την ιστορία. Γιατί το κάθε πίνακα ναι. που φτάνει στα χέρια μου είναι ένα έβριμα. Τι κάνετε όταν ενθουσιάζομαι σαν ένα μωρό. Και κάθεστε και το παρατηράτε. Ω, βέβαια, και μέχρι που να το πιάσω, μέχρι που να φτάσει στα χέρια μου, μέχρι να που να το κοιτάξω καλά, να το. Με φακό, με φακό το κοιτάτε. Όχι, όχι με φακό, ναι. αλλά άλλο είναι να το βλέπει σε μια φωτογραφία, άλλο να το έχει μπροστά σου. Έτσι. Και είναι και κραδασμοί αυτό. Βέβαια. Και υπάρχουν πίνακες που μου μιλούν πολύ. Mm-hmm. Υπάρχουν άλλοι που δεν μου μιλούν τόσο, αλλά που θεώρησα ότι έπρεπε να τους πάρω για να γεμίσει ένα κενό στην ιστορία του τόπου μας. Αλλά υπάρχουν πίνακες, όπως παραδείγματος χάρη ο αγαπημένος μου της Περιστερώνας, ένας μακρόστερνος πίνακας που παρουσιάζει το χωριό της Περιστερώνας με την 11ου αιώνα πεντάτρουλη εκκλησία, και το χωριό είναι λες και έχει χαθεί στο βάθος του χρόνου, λες και έχει σταματήσει ο χρόνος, δεν έχει ούτε άτομα, ούτε ζώα, ούτε πετούμενα, ούτε καν καπνό να βγαίνει από τα σπίτια. Βλέπεις δίπλα το βενετσιάνικο γεφύρι της Περιστερώνας πάνω από τον στεγνό ποταμό και μέσα από το ποταμό παιδάκια, Ελληνοκύπροι και Τουρκοκύπροι, περπατούν προς το θεατή και δεν έχουν πρόσωπα, σαν φαντάσματα, λες και δεν έχουν μέλλον. Και είναι συγκλονιστικός αυτός ο πίνακας, γιατί ξέρουμε ότι η Περιστερώνα ήταν μειχτό χωριό και χώρισαν οι Ελληνοκύπροι από τους Τουρκοκύπριους με τις ενδοκοινοτικές φασαρίες, και αυτά τα παιδάκια χώρισαν, δεν είχαν μέλλον μαζί. Είναι συγκλονιστικό. Είναι συγκλονιστικό, δεν γίνεται. Τώρα ο ζωγράφος, ναι, πώς του ήρθε, προφήτης, το είδε. Να το κάνει, όποτε βλέπω αυτόν τον πίνακα, θυμούμε την ιστορία του τόπου. Είναι εξαιρετικό. Θα το δει κανείς στο μουσείο, ναι, βέβαια, υπάρχει εκεί, αλίμονο. Υπάρχουν ορισμένοι τέτοιοι πίνακες που, όπως κάτι που δείξατε στην αρχή, το Πέλαπαϊς, του 18ου αιώνα, από τον Λουί Φρανσουά Κασάς,
ο οποίος έρχεται και ζωγραφίζει τον Μπέλα Παζιέτη. Γιατί οι Γάλλοι ζωγράφοι πάντοτε ταυτίζονται με τα γοτσικά μνημεία του νησιού, ασφαλώς κάτι που ήξερα. Κι όμως, τις δύο φιγούρες, δύο-τρεις φιγούρες που περπατούν στο μονοπάτι για να πάνε στο Μπέλα Παζ, τις δίνει με ελληνικές χλαμίδες. Είναι περίεργο. Έρχεται 18ο αιώνα. Το νησί είναι υπό Οθωμανική κατοχή. Είναι μέρος της Οθωμανικής επικράτειας. Και τι θέλει να πει αυτός? Θέλει να πει ότι ο λαός είναι ελληνικός. Και βάζει τις χλαμίδες. Βέβαια, είναι φοβερά πράγματα. Πρέπει κανείς και να τα διαβάσει και να τα δει. Ναι. Φτάσαμε στο τέλος, κυρία Σεβέρη, και επειδή είναι παραμονή της παραμονής και εμείς αποχαιρετούμε εδώ τον κόσμο, θα τον ξαναδούμε, θα σας ξαναδούμε με τη νέα χρονιά. Τι εύχεστε? Εύχομαι ειρήνη στον τόπο μου και μια καλή λύση για το Κυπριακό. Για να επανενωθεί ο τόπος αυτός και να ζήσουμε ειρηνικά. Πραγματικά, αυτή είναι η μεγαλύτερη ευχή. Εμείς θέλουμε να σας ευχαριστήσουμε πολύ για ό,τι κάνετε για τον τόπο αυτό. Με πολύ αγάπη και πολύ συγκίνηση, γιατί αξίζει κανείς να δει όλη αυτή τη δουλειά συγκεντρωμένη στο δικό σας το μουσείο και τη δουλειά του Ιδρύματος. Ένα μεγάλο ευχαριστώ λοιπόν, γιατί είναι πολύ μεγάλος σκόπος και πολύ μεγάλη αγάπη και πάθος για να μπορέσεις να το συγκεντρώσεις από τα δικά σου χέρια και από το δικό σου, από τη δική σου έννοια. Και να ευχηθώ και εγώ με τη σειρά μου και σε εσάς και σε όλους τους τηλεθεατές καλή υγεία, πρώτα ο Θεός να είμαστε καλά και να προχωρήσουμε σε αυτό που είναι το καλύτερο. Το καλύτερο για τον τόπο μας, το καλύτερο για τα παιδιά μας, το καλύτερο για όλη έτσι όλο τον κόσμο και τον κάθε ένα ξεχωριστά. Με πολύ αγάπη, καλή χρονιά να έχετε. Καλή παραμονή της παραμονής και παραμονή και με τον καινούριο χρόνο εδώ θα είμαστε.